Γεια σας. Συνεχίζοντας τις εκπομπές της αειφορίας με θέμα τα διάφορα οποροφόρα δέντρα και η καλλιέργειά τους, σήμερα θέλω να μιλήσουμε για τα δαμάσκηνα. Εάν θα προλάβουμε θα μιλήσουμε και τα κορόμιλα, τα οποία είναι αδερφάκια με τα δαμάσκηνα. Είναι ένα είδος δαμασκηνιάς δηλαδή, έχει κάποιες διαφορές. Επίσης θα μιλήσουμε για τη τζαπουρνιά. Αφήνουμε αυτή την εικόνα που είναι μια από τις ποικιλίες που θα έρθουμε αμέσως μετά. Επίσης θα μιλήσουμε για τη τζαπουρνιά που είναι άγριο δαμάσκηνο. Το ξέρουν όλοι στην περιοχή, γιατί ανάμεσα στα αυλάκια, στους όχθους, εκεί που χωρίζουν τα χωράφια, πάντοτε βγαίναν, και παλιά όταν δεν υπήρχαν φρούτα, η δικιά μου ηλικία τουλάχιστον με αυτά χόρτενε, όσο μπορείς να χορτάσεις από τα τσάπουρνα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τα τσάπουρνα είναι ένα φυτό που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για πολλούς λόγους. Θα τα πούμε όταν θα φτάσουμε εκεί. Και επίσης θα μιλήσουμε και για τις καλοπιτικές δαμασκηνιές. Δηλαδή είναι μια ενότητα για το δαμάσκηνο, το οποίο όμως έχει διαφορετικές χρήσεις και διαφορετικές ιδιότητες πολλές φορές. Το δαμάσκηνο λοιπόν είναι ένα φυτό που έχει αυτά τα αδέρφια που είπαμε πριν από λίγο. Είναι φυτό του βόρειου ημισφαιρίου, όπως τα περισσότερα φυτά λίκνο που ξεκίνησαν για να καλλιεργηθούν έχουν την περιοχή του Καυκάσου, έτσι και η δαμασκηνιά προέρχεται από κάποια τέτοια περιοχή, από τον Κάφκασο δηλαδή, και από εκεί ξεκίνησε και καλλιεργείται σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου. Στην Ελλάδα ήταν γνωστή από την εποχή των αρχαίων Ελλήνων. Ο Θεόφραστος την αναφέρει με την λέξη προύμνη. Εξάλλου και η επιστημονική ονομασία είναι Prunus domestica, και έχει διάφορα παράγωγα προς συναίσθησης κτλ. Που βάζει σε αυτό σαν πρώτο συστατικό, και ουσιαστικός είναι αυτή η ονομασία που αρχικά έχει αναφέρει ο Θεόφραστος. Η καλλιέργεια έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και έχει επεκταθεί πάρα πολύ στην περιοχή της Ασίας και στην Ιαπωνία, και είναι μια μεγάλη ομάδα φυτών τα οποία προέρχονται από δηλαδή έχουμε ευρωπαϊκά δαμάσκηνα τα οποία προέρχονται από τον Κάφκασο, και υπάρχει και μια άλλη καινούργια σειρά πλέον που είναι στην Ευρώπη που έχει έρθει από την Κίνα και την Ιαπωνία. Στην Ευρώπη άρχισε να καλλιεργείται πολύ πιο αργά, γύρω στο 1000 μετά Χριστόν. Καλλιεργείται και στη Βόρεια Αμερική και φυσικά σε όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει, επειδή είναι ένα φυτό που προσαρμόζεται σχετικώς εύκολα. Μπορεί να φτάσει στα 12 μέτρα. Έχει πλούσιο ριζικό σύστημα, αλλά είναι επιπόλαιο, που αυτό σημαίνει ότι σε περίοδους που υπάρχει πολύ μεγάλη εξερασία, για να μπορέσουμε να έχουμε σωστή καρποφορία και παραγωγή, χρειάζεται να ποτίζουμε. Όχι απαραίτητα όμως, σπάνια συμβαίνει, αλλά εν πάση περιπτώσει το ριζικό σύστημα είναι επιπόλαιο, και αυτό το κάνει να έχει κάποιες ευαισθησίες όταν υπάρχει μεγάλη ξηρασία. Τα μάτια του, τα μάτια τα οποία βγαίνει ο καρπός, τα ανθοφόρα μάτια, βγάζουν συνήθως 2-3 άνθη, που πολλές φορές αυτό σημαίνει ότι μπορεί να είναι πάρα πολύ φορτωμένο ένα φυτό, που πιθανόν να χρειαστεί καμιά φορά και αρέωμα. Δεν αντιμετωπίζει πρόβλημα προσαρμογής ούτε στο έδαφος ούτε στο κλίμα, αντέχει σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, μάλιστα σχετική αντοχή έχουν και τα λουλούδια τους, αν έχουμε όψιμους παγετούς που μπορεί να είναι, να είναι μιλιά και να πάθει στο -1 βαθμούς, να πάθει ζημιά, αλλά είναι δαμάσκηνο να φτάσει στους -3 και να δούμε και πάλι παραγωγή, ενώ αν είναι κάποιο άλλο δέντρο, πολύ πιθανόν να μην έχουμε καμία παραγωγή. Πολλαπλασιάζεται με εμβολιασμό, την ποικιλία την οποία μας ενδιαφέρει, πάνω σε ροδάκινο ή αμύγδαλο, γιατί και βέβαια της κορομιλιάς, η οποία είναι πολύ πιο θεκτική. Συνήθως υποκείμενα κορομιλιάς χρησιμοποιούνται, και για να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερη παραγωγή και να αντέχει σε δεσμενείς συνθήκες εδάφους το φυτό. Γι' αυτό άλλωστε χρησιμοποιούμε και τα υποκείμενα. Το αρέωμα το είπαμε, γιατί πολλές φορές φορτώνεται και διαφορετικά. Εάν δεν κάνουμε αρέωμα, υπάρχει κίνδυνος να πάρουμε μικρά δαμάσκηνα ή να κουραστεί τόσο πολύ το δέντρο, να μην δημιουργήσει ανθοφόρους οφθαλμούς που συνήθως δημιουργούνται στο ένα χρόνο και την επόμενη ανθίζουν, με αποτέλεσμα να έχουμε μειωμένη παραγωγή την άλλη χρονιά. Στην Ελλάδα έχει ειδικό ενδιαφέρον από πολύ παλιά. Στη Σκόπελο καλλιεργούσαν δαμάσκηνα, γνωστά ήταν η ποικιλία Ζεν, και τα οποία τα προορίζουν κυρίως για την ξύραση, για την οποία λίγο αργότερα θα μιλήσουμε για ποιο λόγο γίνεται.
Επίσης υπήρχε και η μπουρνελιά που ήταν ένα είδος κορόμιλου, η οποία διαφέρει ως προς το σχήμα, είναι πιο στρόγγυλη και στο χρώμα του καρπού. Υπήρχε καλλιέργεια στη Θεσσαλία, στη Στερεά Ελλάδα και σε άλλα μέρη. Υπόψη ότι τα ροδάκινα για να καρποφορήσουν πρέπει να υπάρχει υποκονιαστής. Αυτό σημαίνει να υπάρχουν περισσότερα από μια ποικιλία και μάλιστα ποικιλίες οι οποίες συμβιβάζονται μεταξύ τους σαν ποικιλίες και έχουν δυνατότητα το ένα να γονιμοποιήσει το άλλο. Εδώ στην Κοζάνη, πολύ παλιά, όταν ξεκινούσα εγώ σαν νεαρός γεωπόνος, υπήρχε μία, στην Κεσαριά συγκεκριμένα, αν θυμάμαι το όνομα αυτού που είχε την καλλιέργεια, αρκετά μεγάλη, λεγόταν Ρουσόπουλος, μεγάλος ήταν, και είχε δημιουργηθεί πρόβλημα, είχε βάλει μόνο την ποικιλία Ζεν για αποξήραση και λόγω μη γονιμοποίησης, δεν ήξερε ο άνθρωπος, τον πληροφόρησε ενδεχόμενα οι τότε συνάδελφοι λάθος, έβαλε μια ποικιλία με αποτέλεσμα να μην παίρνει καρποφορία. Το μυστικό τελικά βρέθηκε για να λύσει προσωρινά το πρόβλημα. Κόβαν κλαδιά, τα βάζαν σε τενεκεδάκια σαπουρνιάς ή κάποιες άλλες ποικιλίες, γέμισε μέσα τον οπορώνα με αποτέλεσμα να γίνεται γονιμοποίηση. Και εγώ πριν από καμιά 20 χρόνια είχα κάνει μια οικονομοτεχνική μελέτη σε έναν στο Τσοτήλι, Αποστολίδης αν θυμάμαι καλά λεγόταν στο όνομα, και είχε κάνει αρκετές δαμασκηνιές, δεν ξέρω γιατί δεν είχα στη συνέχεια επαφή μαζί του, 25 χρόνια ίσως και περισσότερα. Είχε κάνει μια μονάδα και έκανε και αποξήραση δαμάσκηνο. Είναι πάντως φυτό το οποίο στην περιοχή της Κοζάνης, κάλλιστα και της Δυτικής Μακεδονίας, είπαμε και σε άλλες περιοχές, επαναλαμβάνουμε και λέμε για την Κοζάνη και τη Δυτική Μακεδονία, γιατί αν αντέχει ένα φυτό στη δική μας περιοχή, αντιλαμβάνεστε δεν θα έχει δυσκολίες σε άλλες περιοχές. Βεβαίως που μερικές φορές οι χαμηλές θερμοκρασίες δικές μας κάνουν καλό, γιατί κάποια φυτά θέλουν χαμηλές θερμοκρασίες για να δραστηριοποιηθεί το φυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει γεγονός είναι ότι είναι μια δύσκολη περιοχή και επομένως αν την παίρνουμε σαν δείγμα δυσκολιών, δεν νομίζω ότι κάνουμε λάθος. Να αρχίσουμε να μιλάμε για κάποιες ποικιλίες, γιατί είναι πάρα πολλές, δεν είναι λίγες. Αυτή που βλέπετε λέγεται Black Beauty, είναι ένα στρόγγυλο μοβ δαμάσκηνο, το οποίο ρημάζει από τις 20 έως 30 Ιουνίου. Είναι ίσως από τα πρώτα δαμάσκηνα που βλέπουμε, δεν είναι κεράσι να βγαίνει τέλη Μαΐου, βγαίνει λίγο αργότερα. Αυτό είναι 20 έως 30 Ιουνίου. Πάμε στην άλλη φωτογραφία που είναι το Black Star. Το Black Star πιο μαύρο, αυτό λίγο αργότερα οριμάζει από την 1η Ιουλίου έως 10 Ιουλίου. Πάμε στο επόμενο που είναι επίσης μαύρο, το Black Gold. Είναι το άλλο φυτό. Τώρα δεν είναι στην τέλεια ορίμαση, γι' αυτό βλέπετε και έχει μια κοκκινάδα ελαφριά, αλλά σε τελική ανάλυση γίνεται και αυτό έτσι σκούρο μοβ, όπως είναι και το προηγούμενο, με ημερομηνία ορίμασης. Συνεχίζει. Τα έχω βάλει στη σειρά, το οποίο για να μπορούμε να έχουμε κλιμάκωση παραλαβής φρούτων όταν έχουμε συστηματική καλλιέργεια και να μην μας πέφτει όλη η ποσότητα μια συγκεκριμένη περίοδο και ύστερα δεν έχουμε να διαθέσουμε στην αγορά. Όταν τα ρυθμίζουμε τις ποικιλίες ανάλογα με την ημερομηνία ορίμασης, έχουμε αυτό το πλεονέκτημα να ξεκινάμε από τις 15-20 Ιουνίου και να φτάνουμε ακόμα και μέσα το Σεπτέμβρη. Λοιπόν, αυτή είπαμε ότι είναι η Black Gold, είναι μοβ ποικιλία και οριμάζει από τις 10 έως 20 Ιουλίου. Πάμε σε μια άλλη, η οποία είναι και ντόπια ποικιλία, την οποία θα δούμε αμέσως μετά, λίγο πιο κοντά για να φαίνεται πιο καλά αν μπορούμε να το φέρουμε, ωραιότατα. Είναι η ποικιλία ασβεστοχωρίου, ελληνική ποικιλία, η οποία είναι πολύ καλή για νοπή κατανάλωση. Το δέντρο είναι πολύ ζωηρό και έχει μεγάλη παραγωγή και είναι γλυκό δαμάσκηνο, γιατί πολλές φορές τα δαμάσκηνα χαρακτηρίζονται από αυτή την ξυνήλα που έχουν επάνω, ξυνήλα με την καλή έννοια, ότι είναι ξινό. Δεν είναι αυτό που βγάζει καμιά φορά ο οργανισμός όταν κάτι δεν θέλει να το δεχθεί. Αυτό είναι μεγάλο, ανοιχτό και σφαιρικό δαμάσκηνο με ημερομηνία ορίμασης 15 Ιουλίου. Πάμε τώρα από 10 έως 20. Παίζει ας πούμε 15 Ιουλίου μια μέση ημερομηνία. Αυτά όλα παίζουν ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες, τις θερμοκρασίες, τις προημότητες κτλ. Που είναι ανάλογα με τις βροχές και τις χαμηλές θερμοκρασίες που μπορεί να επικρατήσουν για κάποιο διάστημα.
Αυτή, ας γυρίσουμε πίσω γιατί δεν είπα τίποτα για αυτή. Αυτή είναι η ποικιλία Santa Rosa, η οποία είναι εξαιρετική ποικιλία για μεταφορές. Βλέπετε το χρώμα της, δεν έχει σχέση με τις άλλες, είναι κοκκινοπή, σφιχτό δαμάσκηνο και αντέχει και σε υψηλές θερμοκρασίες. Πάρα πολύ παραγωγικό, ζωηρό, μεγάλος είναι ο καρπός αυτός ο κόκκινος, σφαιρικός. Η σάρκα από ό,τι βλέπετε είναι κίτρινη, είναι νόστιμο και έχει πολύ καλό άρωμα. Οριμάζει και αυτό όπως και η Santa Rosa στις 15 Ιουλίου. Η Santa Rosa μιλάμε. Όσοι προηγούμενοι που μιλήσαμε, η ποικιλία Σβοστοχωρίου 15 Ιουλίου. Κυμαίνεται μεταξύ 15 και 25 Ιουλίου. Είπαμε, η μέση ημερομηνία ορίμασης είναι αυτή η συγκεκριμένη. Πάμε σε άλλο ένα, το οποίο είναι και αυτό αμέσως μετά, το Black Amber. Μπορούμε να βγάλουμε την άλλη φωτογραφία, ώσπου να βγει εγώ μπορώ να μιλάω. Είναι μια ποικιλία η οποία μπορεί να γονιμοποιηθεί με τη Santa Rosa που αναφέραμε πριν από λίγο και που εξακολουθούμε να βλέπουμε στην οθόνη μας, και μια ποικιλία που θα δούμε αργότερα που λέγεται Freer. Θα σας δώσω και κάποιες άλλες ποικιλίες για τη γονιμοποίηση. Είναι ένα δέντρο μέτριης ζωηρότητος. Πρέπει να βγει άλλη φωτογραφία για να μην μιλάω την ίδια. Θα βγει. Πάντοτε τα μηχανήματα έχουν κάποια μικροπροβλήματα. Λοιπόν, συνεχίζω και λέω. Αυτή, η Black Diamond, η Black Amber, γονιμοποιείται με τη Freer και τη Santa Rosa. Δεν είναι πολύ ζωηρό δέντρο, έχει μεγάλο και μαύρο καρπό, οβάλ, δεν είναι εντελώς στρόγγυλο, παίρνει λίγο ένα σχήμα έτσι προς το αυγό, σχεδόν στρόγγυλο όμως είναι, πολύ ελαφριά είναι αυτή η διαφορά του σχήματος, σφιχτή σάρκα και αυτή πολλές φορές κυτρινοποιεί, το κουκούτσι ελεύθερο και πολύ μικρό. Οριμάζει και αυτή 15 Ιουλίου. Πάμε στην άλλη ποικιλία, η οποία λέγεται Καλίτα. Είναι ένα μέτριο ζωηρό παραγωγικό, μεσαίο μέγεθος, στρόγγυλο, σκούρο μοβ, σάρκα γευστική, κίτρινη, κατάλληλη για νοπή κατανάλωση και οριμάζει τις 20 Ιουλίου. Αν μπορούμε να βγάλουμε την άλλη ποικιλία. Αυτή εδώ είναι, μοιάζει αρκετά με την Αζέν, γιατί η οποία είναι μια ποικιλία που παλιά έβγαινε στη Σκόπελο και ήταν και η ποικιλία που είχε έρθει εδώ. Είναι τα μακρόστανα εκείνα τα δαμάσκηνα που είναι πολύ καλά για αποξήρωση. Αυτή την είδαμε, είναι η ποικιλία Καλίτα και επομένως μπορούμε να πάμε στην αμέσως με το επόμενη, που είναι και εκείνη κόκκινη, όπως είπαμε τη Santa Rosa πριν από λίγο, λέγεται Fortune ή Φορτούνα, όπως θέλει ο καθένας το λέει, ας το πούμε στην ελληνική έκφραση καλύτερα για να είμαστε πιο εντάξει, το οποίο είναι κόκκινη. Να πάμε στην άλλη φωτογραφία. Φορτούνα, και οριμάζει από 25 Ιουλίου ως 5 Αυγούστου. Είδατε το χρώμα που έχει, δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλο δαμάσκηνο, αλλά είναι και αυτό ένα πολύ καλό δαμάσκηνο με ορίμαση την εποχή που είπαμε, η οποία είναι 25 Ιουλίου ως 5 Αυγούστου. Προχωράμε δηλαδή στις ημερομηνίες και είμαστε συνεχώς με δαμάσκηνο όταν έχουμε φυσικά χώρο και μπορούμε να βάλουμε περισσότερες από μία ή δύο ποικιλίες, που έτσι και αλλιώς δύο είναι απαραίτητες για να γίνεται η γονιμοποίηση. Πάμε στην επόμενη ποικιλία, η οποία είναι η Freer. Αυτή είναι μια ποικιλία που φορτώνεται πάρα πολύ από δαμάσκηνο και επομένως χρειάζεται αρέωμα. Βλέπετε το χρώμα που έχει. Γίνεται και αυτό μόβ σε τελική ανάλυση, δεν παραμένει έτσι κόκκινο όταν οριμάσει πάρα πολύ. Μεγάλο δαμάσκηνο, γυαλιστερό, σάρκα κίτρινη και σφιχτή, και μέση ημερομηνία είναι η 5 Αυγούστου, από 1η έως 10 Αυγούστου έχουμε την ορίμασή του. Πάμε σε μια άλλη ποικιλία που είναι αμέσως μετά και αυτή λέγεται Royal Diamond, βασιλικό διαμάντι, ας το μεταφράσουμε από τα αγγλέζικα. Είναι μόβ χρώματο, 15-25 Αυγούστου. Και πάμε στην επόμενη που είναι η Stanley, μια ποικιλία πάρα πολύ καλή που περπατάει πάρα πολύ στην αγορά. Είναι κατάλληλη και για νοπή κατανάλωση και για τη βιομηχανία, για γίνονται μαρμαλάδες, χυμή και άλλα τέτοια πράγματα. Είναι καλή ποικιλία για μεταφορές, σκληρό δέντρο, ζωηρό, παραγωγικό, καρποφορεί νωρίς,
και κάθε χρόνο δίνει. Δεν είναι δηλαδή σαν ποικιλίες που ζορίζονται μερικές φορές όταν φορτωθούν πολύ για να δώσουν και την επόμενη χρονιά. Είναι ένα φρούτο μεσαίου μεγέθους, μπλε, οβάλ, εκπύρινο, βγαίνει η σάρκα, γι' αυτό κάνει και για βιομηχανική χρήση και μπορεί να μαζευτεί και πριν φτάσει σε αυτό το στάδιο που είναι πολύ σκούρο μοβ, όταν είναι πράσινο-κίτρινο. Οριμάζει 20 Αυγούστου και παίζει η ορίμαση από 25 Αυγούστου έως 5 Σεπτεμβρίου. Να δούμε μια άλλη ποικιλία, την Αντζελίνο, η οποία είναι πολύ μεγάλο ροδάκινο. Το λέω αυτό γιατί όταν πρώτη φορά είδα το Αντζελίνο, με δημιούργησε την εντύπωση του ροδάκινου λόγω του μεγέθους και του στρόγγυλου σχήματος. Οριμάζει από 1η Σεπτεμβρίου έως 10 Σεπτεμβρίου. Μπορεί να γίνει πολύ μεγάλο δέντρο, είναι ζωηρό δέντρο. Ο καρπός είναι στρόγγυλος και λίγο πεπλατισμένος, λίγο πατημένος από πάνω, σκούρο μοβ χρώμα, που μπορεί να φτάσει και πολύ σκούρο σε μοβ, κίτρινη σάρκα και έχει μια ελαφριά γλυκά γεύση. Οριμάζει 10 Σεπτεμβρίου. Πάμε στο επόμενο που είναι το President και λίγο πιο κοντά. Θα κρατήσουμε λίγο περισσότερο αυτό το χρόνο από τα 20 λεπτά για να κλείσουμε τις ποικιλίες και να πάμε στο διάλειμμα. Για το President, ο πρόεδρος δηλαδή, σταυρογονιμοποιείται με τη Stanley, είναι μεγάλης παραγωγικότητας, στενόμακρο σκούρο, μπλε, σφιχτή και κίτρινη σάρκα και οριμάζει 10 Σεπτεμβρίου. Και ακόμα 2-3 φυτά, ένα είναι το Atom Giant, το αμέσως επόμενο που είναι μια Ιαπωνέζικη ποικιλία. Ο καρπός είναι στρόγγυλος, σχήμα καρδιάς, πράσινο προς το κίτρινο, έντονο κόκκινο και πολλές φορές μπορεί να φτάσει στο μαύρο μόβ όταν είναι υπερόριμο. Είναι ο μεγαλύτερος και ο πιο χυμώδης από όλα τα δαμάσκηνα και τρώγεται βασικά σαν φρούτο και δεν είναι πολύ για μαρμελάδες. Παρακολουθώντας τις εκπομπές εδώ θα έχετε δει ότι συνήθως αυτά που μας κάνουν μαρμελάδες και τέτοια πράγματα πρέπει να είναι και λίγο ξινά. Όταν είναι ένα πολύ γλυκό είναι λίγο δύσκολο να γίνει, να επεξεργαστεί το δαμάσκηνο και τα άλλα φρούτα. Θέλει γόνιμο έδαφος και να μην κρατάει πολύ υγρασία. Αντέχει στην εξηρασία. Το καλοκαίρι, αν ποτιστεί, επειδή είναι μεγάλος καρπός, θα έχει πολύ καλύτερο σχήμα και θέλει σε όλες τις ηλικίες ένα καλό κλάδεμα. 15-25 Σεπτεμβρίου είναι η ημερομηνία ορίμασης. Και να πούμε και 2 ποικιλίες ακόμα που συνηθίζονται πολλές. Πάμε στην άλλη φωτογραφία, με βάση τη φωτογραφία και όχι το κείμενο που θα έχω. Αυτή είναι η βανίλια, είναι ο καρπός κόκκινος, οριμάζει τον Ιούνιο. Είναι εκτός από τη σειρά την οποία έχω σας δώσει, επειδή το είδα μετά και το ζητάνε συνήθως, γι' αυτό και το έβαλα, και να βάλουμε ακόμα μία ποικιλία για να πάμε στο διάλειμμα. Αυτή είναι μία black call, κάπως έτσι λέγεται, διαφορετική από την προηγούμενη που βάλαμε, και νομίζω ότι έχω και την Αζέν, αυτή την παλιά ποικιλία. Όχι, αυτή είναι το άσπρο, άλλη μία ποικιλία, το οποίο είναι άσπρο χρώμα. Πολλοί ζητάνε άσπρο δαμάσκηνο. Υπάρχει και κορόμιλα σε αυτό το χρώμα, αλλά αυτό είναι δαμάσκηνο συγκεκριμένο σε άσπρο χρώμα. Και νομίζω ότι έχω και τη Ζανζέν μετά. Αυτό, να το φέρω λίγο πιο κοντά, το βλέπετε τι φορτωμένο είναι. Και αυτό είναι ιδανικό για αποξήραση. Αυτά με τις ποικιλίες. Θα πω λίγα πράγματα μετά για τη γονιμοποίηση. Ας πάμε στο διάλειμμα και σε λίγο θα ξανάρθουμε.